Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καταπληκτικό επεισόδιο, στο οποίο σήμερα θα σας πω για τη δεύτερη φορά που πήγα Αμερική, η οποία πολλοί κόσμος δεν το ξέρει ότι έχω πάει 2 φορές και θυμάμαι λίγο μετά το πρώτο βιντεάκι που έβγαλα, το οποίο μπορείτε να το δείτε, θα το βάλω στην περιγραφή, θα το βάλω και εδώ κάπου να μπορείτε να το δείτε, όσοι δεν το έχετε δει. Όταν έβγαλα αυτό το βιντεάκι, λοιπόν, κάποιος από τους φίλους που το είδανε και δεν το ξέραν αυτό για μένα, ήρθε και με ρώτησε, μου λέει, ρε Μάριε, πολύ καλό όλο αυτό που έκανες, αλλά πάρα πολύ ρεψοκίνδυνο. Τώρα, μου λέει, που έχεις μεγαλώσει και βλέπεις τον κόσμο λίγο αλλιώς και γερνάς πίσω και καταλαβαίνεις πόσο ρεψοκίνδυνο ήταν αυτό που έκανες, θα το ξανά έκανες? Να πας στην Αμερική χωρίς λεφτά? Και του λέω, υπάρχει κάτι ακόμα που δεν ξέρεις για μένα. Το ξανά έκανα. Τώρα θα σας διηγηθώ τη δεύτερη φορά που πήγα, η οποία η όλη ιστορία ξεκινάει από το 2019, θα έλεγα. Είναι 2019, Μάρτιος, αν θυμάμαι καλά, και υπάρχει ένα τουρνουά στη Ρόδο, το οποίο ήταν να φύγουμε Πέμπτη και λόγω συνθηκών, νομίζω δεν πέταξε το αεροπλάνο ή έχασα εγώ τα εισιτήρια, κάτι έγινε, δεν θυμάμαι τι ακριβώς έγινε, και με τα πολλά για κάποιο λόγο, ενώ ήταν να πετάξω την Πέμπτη, τελικά ακυρώθηκε και θα πετάξουμε την Παρασκευή. Την Πέμπτη, λοιπόν, βρίσκομαι σε ένα μπιλιαρδάδικο, στο οποίο εκεί που παίζω μπιλιάρδο, έρχεται ο μαγαζάτορας, είμαι στο King Gate, στα Βρυλίσια, έρχεται ο Πάνος, με βλέπει που έπαιζα και μου λέει, Μάρια, μου λέει, έχει έρθει εδώ πέρα ένας τύπος, ο οποίος ζητάει να παίξει 50, να παίξει κάτι φτηνό, λέει, το περιγράφει, να παίξει 50. Τα 50 μπορεί να είναι φτηνό για την Αμερική, αλλά σίγουρα δεν είναι για την Ελλάδα. Αλλά μόλις το είπε και με τον τρόπο με τον οποίο μου το έφερε, εγώ αμέσως κατάλαβα περί τίνος πρόκειται και του λέω, ωραία, φέρτε μου εδώ, λέω, να παίξουμε οπωσδήποτε. Και όντως έρχεται, το γνωρίζω και ξεκινάμε και παίζουμε 50 στα 9. Λέω, πω, λέω ότι τυχερός είμαι, τώρα θα βγάλω μερικά εξοδάκια για τη Ρόδο. Μια χαρά μου κάτσε. Όντως παίζουμε το πρώτο σετ, τον κερδίζω, παίζουμε το δεύτερο σετ, τον κερδίζω. Μου λέω, nice to meet you, my friend, κτλ. Πάμε να φάμε κιόλας, μου λέει. Όντως το γνωρίζω, μου λέει, εγώ είμαι από την Ελλάδα καταγωγή και έχω εδώ κάποιες επιχειρήσεις ξεχασμένες από τον πατέρα μου και κάτι σπίτια και κάτι κληρονομικά, έχω κάτι κόπατα κλπ. Αλλά εγώ, μου λέει, ζω στην Αριζόνα. Ζω στην Αριζόνα και έχω πολλά λεφτά στην Αμερική, μου λέει. Είμαι εκατομμυριούχος. Αυτό γενικότερα το έλεγε εκεί πέρα. Και οι περισσότεροι κιόλας θυμάμαι που λέγανε ότι έλα μωρέ τώρα που έχει αυτός λεφτά και τα λοιπά και είναι έτσι, ξέρω εγώ, και τα λοιπά, πως είναι έτσι ντυμένος και δεν ξέρω τι. Εγώ εντωμεταξύ ήμουνα προετοιμασμένο, ήμουν σχεδόν σίγουρος στη λέει αλήθεια, γιατί είναι έτσι οι Αμερικάνοι. Γενικά τους Αμερικάνους του τους αρέσει πάρα πολύ να δείχνονται. Δεν λένε ψέματα ντε και καλά, παρόλο που μπορούν να πούν κάτι που σε εμάς θα ακουστεί ακραίο, αλλά μιλάμε για μια οικονομία στην οποία είναι εκατοντάδες φορές ανώτερη από τη δικιά μας και έχει τόσο πολύ κόσμο που είναι πολύ φυσικό να γνωρίσει και πολύ κόσμο που να είναι εκατομμυριούχοι. Δηλαδή, ειδικά στην Αριζόνα, η οποία δεν είναι είναι από τα καλύτερα state, ας πούμε, αλλά εμένα δεν μου κάνει πλέον καν εντύπωση αυτό το πράγμα και επειδή γενικά έχει ξανατύχει από τη ζωή μου, δεν το θεωρώ και κάτι πολύ σπουδαίο, ούτε το δίνω και πολύ σημασία. Τέλος πάντων, και μου έλεγε ότι έχει μιλήσει, ξέρει και πολλούς άλλους παίχτες, έχει φιλοξενήσει άλλους παίχτες στο σπίτι του και μου λέει, άμα θέλεις, μου λέει, καμιά φορά και βρεθείς πάλι στην Αμερική, να έρθεις από την Αριζόνα, μου λέει, θα σε φιλοξενήσω εγώ, θα σου βρίσκω και το τουρνουά να παίζεις κλπ. Εγώ τα ακούω όλα αυτά καθώς τρώμε και λέω, το έχω στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Αυτός γενικότερα του άρεσε πάρα πολύ να περιαυτολογεί και εγώ, επειδή είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου την πιθανότητα να βρεθώ κάποια στιγμή στην Αμερική και να χρειαστώ κάποιον να μείνω σπίτι του για οποιοδήποτε λόγο, ειδικά μετά από αυτά που συνέβησαν στο Τέξας την άλλη φορά και στην Οκλαχώμα, λέω, κάτσε να του μιλήσω και να τον κρατήσω σαν επαφή, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Τέλος πάντων, τελειώνει αυτό, όλα αυτά γίνονται το 2019, πριν ακόμα τον κορονοϊό.
Περνάει ο καιρός, ταυτόχρονα εγώ μιλάω με τον φίλο μου, τον Ντάνιελ, τον stripper παύλα ηλεκτρολόγο, παύλα οικοδόμο. Κατά καιρούς συνεχίζουμε και έχουμε μια πολύ καλή σχέση. Πάντα έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μου, θέλουμε να ξαναπάμε, γιατί ήταν ακόμα πιο πρόσφατο η όλη εμπειρία που είχαμε στην Αμερική, στην οποία συνέβησαν και πάρα πολλά ωραία πράγματα, τα οποία δεν έχω πει προφανώς, δεν λέγονται και όλα ίσως. Τέλος πάντων, αλλά έχουμε πάρα πολλές ωραίες περιπέτειες και πάρα πολλές ωραίες εμπειρίες και θέλουμε να το επαναλάβουμε ούτως ή άλλως μια δεύτερη φορά, το να ξαναπάω στην Αμερική και να περάσουμε ωραίες στιγμές. Τέλος πάντων, καθ' όλη τη διάρκεια της καραντίνας, τα σύνορα είναι κλειστά, θέλοντας και εμείς δεν μπορώ να πάω, οπότε περιμένουμε πώς και πώς να έρθει η ώρα που θα ανοίξουν τα σύνορα. Τα σύνορα, αν θυμάμαι καλά, ανοίγουν το 2022 κάποια στιγμή και φτάνει ο καιρός που αρχίζουμε πάλι και μιλάμε με τον Ντάνιελ. Τώρα μου ανοίξαν τα σύνορα, λέμε, θα ξανάρθει στην Αμερική, θα μείνει σε μένα κλπ. Να ξανακάνουμε μια αντίστοιχη φάση με την προηγούμενη. Ούτως ή άλλως και από την προηγούμενη φορά που πήγα, δεν είχε μπει μέσα ο Ντάνιελ, έμαθε πράγματα, πήρε εμπειρίες και ήταν όλο το ταξίδι ευχάριστο και για μένα και για αυτόν. Οπότε θέλαμε και οι δύο να το κάνουμε ξανά. Εγώ τότε δούλευα εντωμεταξύ σε μια εταιρεία, τέλος πάντων, στην οποία κιόλας το πρόγραμμα το κανόνιζα με τον υπεύθυνό μου, τον οποίο είχα, στον οποίο τέλος πάντων του είχα πει τις επόμενες μέρες, ήταν Τετάρτη μεσημέρι, και μιλάω με τον υπεύθυνο, του λέω θα δουλέψω αύριο, βάλε του λέω να δουλέψω αύριο μεθαύριο μέχρι την Κυριακή όλες τις υπόλοιπες μέρες το απόγευμα και το βράδυ, γιατί του λέω έχω 3,5 ευρώ πάνω μου, πρέπει να βγάλω λεφτά οπωσδήποτε. Ταυτόχρονα, εκείνο τον καιρό που το συζητούσα λοιπόν με τον Ντάνιελ, τι θα κάνουμε και πώς θα πάω και όλη αυτή την κατάσταση, με παίρνει τηλέφωνο ο Ντάνιελ μισή ώρα μετά, μου λέει Μάρη, μου λέει έχω τα λεφτά για το ειστήριό σου, είμαι έτοιμος να το κλείσω, να ξεκινήσεις αύριο. Του λέω ωραία μου ακούγεται. Ξαναπαίρνω τηλέφωνο τον υπεύθυνο εγώ, του λέω άστο άκυρο, του λέω, μη με βάλεις, του λέω να δουλέψω, ή θα σε πάρω σε λίγο, γιατί παίζει να φύγω για Αμερική για αύριο, τελικά. Γιατί ούτως ή άλλως, ναι μεν εντάξει δεν είχα λεφτά, αλλά με το που πήγαινε Αμερική θα γύρναγα με λεφτά, οπότε ήταν πολύ προτιμότερο. Και επειδή είχα μια καλή σχέση τέλος πάντων εκεί που δούλευα και με τον τύπο και μπορούσα να είχα αυτό το περιθώριο να το κάνω αυτό, δεν υπήρχε πρόβλημα. Μιλάω με τον Ντάνιελ, κλείνουμε τα εισιτήρια όντως για την επόμενη μέρα σε 6 ώρα το πρωί, παίρνω τηλέφωνο τον υπεύθυνο, του λέω άκυρο τελικά θα φύγω για Αμερική αύριο, οπότε θα τα πούμε όταν γυρίσω. Εντάξει μου λέει. Μετά πολλά παίρνω εγώ τηλέφωνο ένα άλλο φίλο μου, του λέω στείλε μου 500 ευρώ, του λέω δανεικά, γιατί είναι να πάω Αμερική και σε 10 μέρες με το που φτάσω θα στα έχω στείλει, 10-20 μέρες. Μου λέει εντάξει Μάρη, οκ, μου στέλνει 500 ευρώ λοιπόν και έτσι ξεκινάει το δεύτερη φορά, το ταξίδι μου στη δεύτερη φορά στην Αμερική, στο οποίο είχα πάει μέσα Σεπτεμβρίου, αν θυμάμαι καλά. Πάω στην Αμερική, ξαναβρίσκω τον Ντάνιελ, αγκαλιές, φιλιά, από τι κάνεις κλπ. Πολύ ζέστη εκείνο τον καιρό στην Οκλαχώμα. Εκείνος εκείνη την εποχή μένει σε μία γυναίκα η οποία ζει με την κόρη της και που την επισκέφτεται ο άντρας της και ο Ντάνιελ για κάποιο λόγο ζει μαζί τους. Εμένα δεν μου το έχει πει και δεν το περίμενα και εγώ δεν το ρώτησα για κάποιο, δεν το φαντάστηκα, δεν το σκέφτηκα ακριβώς ότι θα υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Παρ' όλα αυτά ήταν τόσο μεγάλη και έντονη η επιθυμία του να με έχει στην Αμερική και από τη δικιά μου μεριά που ούτε με πολύ ένοιαζε κιόλας. Τέλος πάντων το σπίτι έχει ένα μπιλιάρδο κάτω, στον πάνω όροφο είναι τεπνοδωμάτια και κλασικά παρόλο που έχω αλλεργία με γάτες με έβαλαν εννοείται να κοιμηθώ στο δωμάτιο που μέχρι πριν ήταν κάτι γάτες. Πάλι ήθελα 2 ώρες για να ξυπνήσω και να συνέλθω γιατί ήμουν χάλια με την αλλεργία εκεί.
ο άντρας της γυναίκας του εντωμεταξύ αυτής είναι ένας μποξέρ, 60, σάικο, killer με ένα δολοφονικό βλέμμα περίεργος full, ο οποίος ευτυχώς δεν πολύ σκάει στο σπίτι για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω πού ακριβώς μένει και αν μένει με άλλους. Τέλος πάντων, αυτά γινόταν στο σπίτι, στο οποίο σπίτι εμείς φεύγαμε το πρωί και ακολουθούσα εγώ τον Ντάνιελ σε κάτι δουλειές που είχε. Και το μεσημέρι προς απόγευμα πηγαίναμε στα μπιλιαρδάδικα. Ξεκινάγαμε να βγάλουμε λεφτά. Είχαμε ένα bankroll τέλος πάντων, το οποίο υποτίθεται ότι θα κρατούσαμε αυτό το bankroll με κοινό ταμείο και να παίζουμε στοιχήματα. Εκεί στο οποίο bankroll συνέβαινε το εξής. Εγώ ξεκίναγα και έπαιζα κάθε μέρα στα τουρνουά που είχε αριστερά-δεξιά. Παίζαμε κάτι στοιχήματα, μικρά 50, 100, γιατί με ψιλοκτιμόντουσαν και από την προηγούμενη φορά. Οπότε δεν ήταν και πολύ εύκολο να βγάλω λεφτά στην Οκλαχώμα. Είχα από την άλλη πλευρά τον Ντάνιελ, ο οποίος πήγαινα εγώ σε ένα τουρνουά, μου λέει θα παίξω το στοίχημα, μου λέει με έναν εδώ πέρα παππού να του πάρω τα λεφτά. Του λέω, είσαι σίγουρος ότι τον έχεις? Μου λέει ναι. Του λέω στο One Pocket? Μου λέει ναι. Καλά, του λέω, άντε για να δούμε. Με τα πολλά παίρνω τον Ντάλι μετά από 2 ώρες, μου λέει με -700. Του λέω, μάλλον δεν ήταν και τόσο εύκολο ο παππούς. Το πρόβλημα με το One Pocket τι ποιο είναι, εν τω μεταξύ, μικρή παρένθεση. Ότι επειδή είναι ένα παιχνίδι στο οποίο η τεχνική και το πόσο καλά σκέφτεσαι δεν γίνονται τελείως αντιληπτά από τον αντίπαλο, είναι ένα παιχνίδι στο οποίο μπορεί να είσαι πάρα πολύ καλύτερος από τον άλλον και αν ο άλλος και να παίζεις ίσα-ίσα καλό μπιλιάρδο, καλύτερο μπιλιάρδο από τον αντίπαλο, ίσα-ίσα να τον κερδίζεις κάθε φορά. Με αποτέλεσμα ο άλλος να έχει την ψευδαίσθηση ότι είστε ίσοι, ενώ είσαι πάρα πολύ καλύτερος. Και αυτό μπορεί να το διατηρείς για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα. Γι' αυτό και είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι πάρα πολύ τζογαδόρικο στην Αμερική και παίζονται και πολύ περισσότερα λεφτά από ό,τι παίζονται στο εννιάμπαλο. Με τα πολλά αρχίζουμε σιγά σιγά και βγάζω εγώ λεφτά, χάνει ο Ντάνιελ λεφτά. Αυτό επαναλαμβάνεται 2-3 φορές. Και εγώ αρχίζω και ξενερώνω γιατί θέλω να παίξω μεγαλύτερα στοιχήματα και μεγαλύτερα λεφτά σε μεγαλύτερα τουρνουά και θέλω να κάνουμε πράγματα και δεν μπορώ να το κάνω γιατί έχω αυτό το πρόβλημα. Χάνουμε συνέχεια λεφτά και έτσι επηρεάζει τον bankroll το οποίο μας δεσμεύει μετά. Δεσμεύει τις κινήσεις μας. Συμβαίνει το εξής μετά από 10 μέρες. Βλέποντας, έχω βάλει κάτι story στο Instagram, στο Facebook κλπ. Και τα βλέπει ο φίλος μου από την Αριζόνα, τον οποίο γνώρισα το 2019, ο οποίος μου λέει, Μάριο, μου λέει, είσαι στην Αμερική? Του λέω ναι. Μου λέει, πρέπει να έρθεις στην Αριζόνα, μου λέει. Θα μείνεις σε μένα, μου λέει, μην ανησυχείς. Του λέω, δεν ακούγεται πολύ άσχημο, αλλά ξέρεις, του λέω, εγώ εδώ πέρα είμαι με τον Ντάνιελ και προσπαθούμε να βγάλουμε λίγα λεφτά, κάνουμε έτσι, κάνουμε αλλιώς, συμβαίνει και αυτό, έχω ψιλοτσακωθεί. Εν τω μεταξύ, όσο έχει περάσει ο καιρός, ο χαρακτήρας του Ντάνιελ έχει αλλάξει, έχει αλλάξει και ο δικός μου χαρακτήρας και πλέον εγώ έχω γίνει πολύ πιο σοβαρός, αυτός έχει γίνει πάρα πολύ πιο playful, ας πούμε, και βρισκόμαστε πολλές φορές σε σύγκρουση. Σε πολλά θέματα έχουμε διαφωνίες και καταλαβαίνω πλέον, γιατί έχουν περάσει και 4 χρόνια από την τελευταία φορά που βρισκόμουν με τον Ντάνιελ, έτσι. Στα οποία 4 χρόνια δεν ήμασταν ακριβώς οι ίδιοι άνθρωποι, γιατί και εγώ πλέον ήμουν πολύ πιο απαιτητικός με πολλά πράγματα. Ο Ντάνιελ ήταν πολύ πιο χαλαρός και πιο αδιάφορος για πολλά θέματα. Και αυτό λίγο άρχισαν να δημιουργούνται αντιπαραθέσεις για πολλά θέματα. Γιατί είχαμε, πέρα από το οικονομικό κομμάτι, είχαμε να διαχειριστούμε, ήμασταν 24 ώρες την ημέρα μαζί. Κάτι το οποίο είναι πολύ πιο εύκολο να φέρει 2 ανθρώπους σε τριβή και να δημιουργήσει αντιπαραθέσεις. Μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα να πάω στην Αριζόνα. Το συζήτησα και με τον Ντάνιελ και μου λέει, κοίταξε να δεις, και εγώ έτσι όπως είναι τα πράγματα τώρα, θα τον διευκόλυνε εντός εισαγωγικών να φύγω, γιατί και αυτός ήταν υποχρεωμένος στη γυναίκα που έμενε μαζί της για τη φιλοξενία μου. Δηλαδή και εγώ γινόμουν βάρος εντός εισαγωγικών σε μια άλλη γυναίκα που ούτε καν την ήξερα. Με τα πολλά του λέω, μιλάω με τον τύπο από την Αριζόνα που ήταν Ελληνοαμερικάνος στα χαρτιά, γιατί επί της ουσίας ήταν 100% Αμερικάνος, δεν ήξερε καν ελληνικά, ούτε ελληνικές λέξεις. Ο οποίος μου λέει, Μάρια, μου λέει, μην ανησυχείς, θα σου πληρώσω εγώ τα εισιτήρια για να έρθεις
στην Αριζόνα, θα μένει σπίτι μου και έχει να βγάλουμε πολλά λεφτά εδώ πέρα. Δεν έχει να βάσει καθόλου για το οικονομικό θέμα. Σε συνδυασμό λοιπόν με όλη την κατάσταση που προϋπήρχε στην Οκλαχώμα με τον Ντάνιελ, με τα πολλά, στις 10-15 μέρες παίρνω το αεροπλάνο και φεύγω και πάω στην Αριζόνα. Ξαναβλέπω λοιπόν τον τύπο εκεί, ο οποίος λέγεται Evans, ο οποίος όντως όλα όσα μου είχε πει όταν ήμασταν στην Αθήνα ήταν αληθινά. Έμενε σε ένα σπίτι το οποίο έκανε 2 εκατομμύρια ευρώ. Έχουν και μάλιστα μια εφαρμογή που λέγεται Zillow, κάπως έτσι, στην οποία βλέπεις την αντικειμενική αξία του σπιτιού σου την εκάστοτε στιγμή. Το οποίο είχε πισίνα, ήταν διόροφο και εγώ έμενα στο δεύτερο όροφο, ο οποίος δεύτερος όροφος με το που ανέβαινες πάνω είχε ένα πάρα πολύ μεγάλο playroom, το οποίο είχε μια τηλεόραση, ένα καναπέ, ένα μπιλιάρδο και δίπλα από το μπιλιάρδο πολύ κοντά το κρεβάτι στο οποίο κοιμόμουν εγώ. Και μια τουαλέτα ξεχωριστή κλπ. Πάρα πολύ ωραίος χώρος, τεράστιο σπίτι, κάτω είχε 6 δωμάτια, νομίζω 3 μπάνια, τεράστιος χώρος, ένα τεράστιο σαλόνι, τεράστια κουζίνα κλπ. Και μάλιστα είχαν και πάρα πολλά ζώα. Είχαν 2 σκυλιά, 4 γάτες, 19 πάπιες στην αυλή, όχι ψέματα, 19 κότες, 4 πάπιες, ένας κόκορας, 2 ινδικά χειρίδια και τι άλλο είχαν. Χαμός γινόταν γενικά. Στο σπίτι, συν ότι είχαν 3 παιδιά, αλλά ήταν το σπίτι τόσο ευρύχωρο που καμιά φορά δεν βλεπόμασταν κιόλας, δηλαδή μεταξύ μας. Στην Αριζόνα τους επόμενους 2 μήνες και κάτι τους πέρασα εκεί πέρα, στην οποία Αριζόνα αυτός ο τύπος δούλευε το πρωί, συνεργαζόταν τέλος πάντων με μια εταιρεία η οποία πουλούσε υπολογιστές. Η μία του δουλειά ήταν αυτή και η άλλη του δουλειά ήταν να φτιάχνει κάποια στερεοφωνικά για αυτοκίνητα. Οπότε αυτός δούλευε στην ουσία από τις 6 το πρωί μέχρι τις 10 κάπου εκεί και μετά το μεσημέρι πηγαίναμε κάποιες βόλτες και μαζί τις περισσότερες φορές, στις οποίες αφήναμε κάποια στερεοφωνικά ή έπαιρνα κάποια στερεοφωνικά σε διάφορους και τα πούλαγε στο eBay. Το δικό μου πρόγραμμα λοιπόν, αυτός είχε 13 αυτοκίνητα. Τα περισσότερα από αυτά δεν τα είχε κάνει για να τα κυκλοφορεί, τα είχε έτσι απλά αγοράσει για να μπορεί να τα πουλήσει αργότερα. Το δικό μου πρόγραμμα ήταν το πρωί να πηγαίνω να παίζω μπιλιάρδο. Ή βασικά το πρωί συνήθως πηγαίναμε στο γυμναστήριο. Πήγαινε και αυτός, έκανε πολύ γυμναστική. Μετά πηγαίναμε, παίζαμε μπιλιάρδο. Το μεσημέρι γυρνάγαμε λίγο σπίτι κάποιες φορές ή κάποιες άλλες όχι. Και καθόμασταν 2 ώρες. Εγώ πήγαινα και περπάτημα ή κάτι τέτοιο. Και μετά πάλι μπιλιάρδο. Και το βράδυ συνήθως πολλές φορές πηγαίναμε για ποτό. Σε ένα πάρα πολύ ωραίο μπαρ που είχε. Και επίσης αυτού του άρεσε πάρα πολύ να κάνει ορειβασία σε κάτι πάρα πολύ ωραία μέρη που είχε στην Αριζόνα. Στην οποία ορειβασία με ρώταγε, εγώ είχα ακούσει εντωμεταξύ για το ότι στην Αριζόνα έχει τα πιο πολλά δηλητηριώδη φίδια από παντού στον κόσμο. Και το ρωτάω μια μέρα, μου λέει Μάρε, πρέπει να πάμε για ορειβασία. Του λέω, ρε Evans, έχω ακούσει ότι έχει κάτι φίδια, του λέω, εκεί περίεργα. Είναι αλήθεια? Κάτι radar snakes όπως λέγονται. Μου λέει, μην ανησυχείς, μου λέει, πηγαίνω κάθε μέρα και σε όλη μου τη ζωή έχω βρει μόνο 2 φορές. Και βγαίνω κάθε μέρα τόσα χρόνια. Αποκλείεται να βρούμε φίδια. Του λέει, είσαι σίγουρος? Μου λέει, ναι, μην ανησυχείς καθόλου. Τέλος πάντων, όντως παίρνουμε και κάτι παπούτσια, συγκεκριμένα για ορειβασία. Πηγαίνουμε για ορειβασία και έχουμε αργήσει και λίγο να πάμε. Έχουμε πάει κατά τις 7 η ώρα. Φτάνουμε στην κορυφή του βουνού μετά από 45 λεπτά, μια ώρα που έχει ήδη αρχίσει και νυχτώνει. You know what they say, Evans? It's lonely at the top. Και καθώς κατεβαίνουμε βλέπουμε έναν τύπο και μας λέει, παιδιά, προσοχή λίγο όπως κατεβαίνετε, γιατί υπάρχει ένα φίδι το οποίο είναι ξύπνιο. Και αν περάσετε κοντά σας, έχετε το υπόψη σας, γιατί μπορεί να μην έχετε κανένα θέμα. Του κοιτάζω τον Evans, του λέω, ρε Evans, τι μου είπες, ρε αδελφέ? Μου λέει, κάθε μέρα που λέει περνάω μα την Παναγία, ποτέ δεν έχω βρει ένα φίδι. Με τα πολλά κατεβαίνουμε και είναι ένα σημείο που τα βράχια είναι όπως τα βράχια στην Ακρόπολη, για ποιον έχει πάει, που πετάς από πέτρα σε πέτρα. Και όπως κατεβαίνουμε, έχει νυχτώσει τελείως. Που πλέον, γιατί κάναμε 45 λεπτά, μια ώρα μέχρι να ανέβουμε, και δεν προέβλεψε κι αυτός ότι μέχρι να αρχίσουμε να κατεβαίνουμε θα έχει γίνει τελείως βράδυ, και δεν είχε ούτε φώτα τίποτα. Έχω ανάψει λοιπόν το κινητό, το φακό, για να βλέπω πού πατάω, και όπως κατεβαίνουμε, ακούω ένα
παθαίνω εγκεφαλικό έμφραγμα στο μεγαλύτερο σοκ της ζωής μου, πηδάω πιο ψηλά, το μεγαλύτερο άλμα της ζωής μου κάνω και αρχίζω και τρέχω με όλη μου τη δύναμη πάνω στα βράχια και για καλή μου τύχη δεν σκοτώνομαι που πηδάω και τρέχω πάνω στα βράχια. Και όντως ήταν ένα από τα Randall Snakes. Φαίνεται τα οποία είμαι αρκετά τυχερός λοιπόν για να μην με τσιμπήσει και κάποιο από αυτά λοιπόν εκείνη τη φάση, αλλά μόνο ο τρόμος που πέρασα ήταν αρκετός για να μην ξαναπάω προφανώς για ορειβασία ποτέ όλες τις υπόλοιπες μέρες που έμεινα εκεί. Και ήταν μια περίεργη αλλά ενδιαφέρουσα ιστορία. Πέραν αυτού, είχαμε αρχίσει λοιπόν εκεί πέρα, παίζαμε όλες τις μέρες λοιπόν, κάθε μέρα είχε μπιλιάρδο, στο οποίο συνήθως τα Σαββατοκύριακα, κάποια από τα Σαββατοκύριακα παίζαμε κάποια τουρνουά. Κάποιες άλλες μέρες, Τετάρτη και Πέμπτη, γενικά στην Αμερική έχει τουρνουά για αρχάριους, πρωταθλήματα παναμερικάνικο ας πούμε, τουρνουά για αρχάριους, το οποίο παίζουν ομαδικό διασυλλογικό κάθε Τετάρτη και Πέμπτη. Οπότε συνήθως αυτές τις μέρες δεν παίζαμε πολύ μπιλιάρδο, αλλά υπήρχαν κάποια μαγαζιά στα οποία πηγαίνανε και κάποιοι άλλοι παίκτες, επειδή είχε πολύ κόσμο και εκείνες μέρες, στα οποία βρίσκαμε κάποιους παίκτες και παίζαμε είτε στοιχηματάκια, είτε συνήθως στοιχηματάκια τέλος πάντων, και Σαββατοκύριακα παίζαμε περισσότερο τουρνουά. Δεν είναι πάντα πολύ εύκολο να βγάλεις λεφτά από στοιχήματα στην Αμερική, γιατί πρέπει να διαμορφώσεις μια εικόνα στην οποία να μην είναι ξεκάθαρο το πόσο καλός είσαι, και επειδή ο Evans είχε ελληνική καταγωγή, το χρησιμοποιούσαμε αυτό σαν δικαιολογία, ότι εγώ δεν είμαι εκεί για να παίξω μπιλιάρδο, είμαι εκεί για να δω τον Evans επειδή είναι Έλληνας και ότι τύπου είμαστε και ψιλοσυγγενείς κιόλας, οπότε να περάσει αυτή η άποψη στον περισσότερο κόσμο και ότι απλά παίζω και μπιλιάρδο. Παίζουμε και λίγο μπιλιάρδο στην Ελλάδα, ας πούμε. Οπότε κάνοντας το αυτό βρίσκαμε από εδώ και από εκεί κάποιους παίχτες για να παίξω κάποια στοιχηματάκια. Γενικά ήταν πάρα πολύ ωραία εκείνο μου το ταξίδι. Νομίζω ότι το δεύτερο ταξίδι ήταν ίσως το καλύτερο, γιατί εκτός από το μπιλιάρδο, το οποίο μέσα στη μέρα ήταν σχεδόν το πιο βαρετό κομμάτι σε σύγκριση με το πόσο περνάγαμε ωραία μετά το μπιλιάρδο, ας πούμε, που πηγαίναμε για ποτό με διάφορους φίλους. Γιατί κάθε φορά που πηγαίναμε για ποτό γινόντουσαν επίσης πάρα πολύ ωραίες ιστορίες. Δηλαδή, θυμάμαι, είχαμε πάει για ποτό και στα μπαρ στην Αμερική, σε όλα τα μπαρ, έχει πάλι μικρά μπιλιάρδα. Στα οποία όλοι όσοι παίζουν, όσοι πίνουν εκεί πέρα ποτό, επειδή είναι έτσι όλη η κουλτούρα τους γενικότερα και πάντα ενδιαφέρονται να τζογάρουν, σε προκαλούν και εκεί να τζογάρεις κλπ. Οπότε παίζαμε με καλούς παίχτες εντός εισαγωγικών στα μπιλιαρδάδικα και μετά πηγαίναμε και πίναμε ποτό και πίναμε από δωρεάν ποτά μέχρι και εκατοστάρικα το παιχνίδι, που δεν τα παίζαμε αυτά τα λεφτά, ας πούμε, στα μπιλιαρδάδικα, με τύπους οι οποίοι ήταν εκεί πέρα και απλά πήραν το ποτό τους. Συν ότι είχε καραόκε, συν ότι και τραγουδούσαμε τώρα στα καραόκε, συν ότι είχε πάρα πολύ. Γενικά όλη η κατάσταση εκεί πέρα ήταν πάρα πολύ ωραία. Με το μόνο κακό που κλείνανε 2 η ώρα, κλείνουν 2 η ώρα τα πάντα. Τέλος πάντων, μία από αυτές τις βραδιές λοιπόν, μία νύχτα η οποία ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, ήταν όταν όλη η οικογένεια είχαν πάει στην οποία ζούσα. Εγώ είχα κάνει διάφορους φίλους λοιπόν εκεί πέρα. Η οικογένεια λοιπόν όλη έχει φύγει να πάει διακοπές στο Μεξικό για 5 μέρες και μου λέει, Μάρη, σε εμπιστευόμαστε, θέλουμε να κρατήσεις το σπίτι και να προσέχεις τα ζώα και να μείνεις στο σπίτι, κάνε ό,τι θες, απλά 7 η ώρα πρέπει να ανοίγεις το κοτέτσι, να φεύγουν οι κότες, να τρώνε καλαμπόκι, να ταΐζεις και κουνέλια είχε, ξέχασα να πω. Να ταΐζεις τα κουνέλια, τις πάπιες, τις κότες, τα ελληνικά χειρίδια, τις γάτες, τα σκυλιά, πρωί βράδυ, ξέρω εγώ, ό,τι θέλει το καθένα. Μετά να παίρνεις τις πάπιες, γιατί οι πάπιες πηγαίναν στην πισίνα εντωμεταξύ. Να τις μαζεύεις τις πάπιες, να τις πηγαίνεις πίσω το βράδυ, να τις κλείνεις το τέτοιο. Και έπρεπε να προσέχω τα ζώα, να αφήσω κανένα, γιατί έχουμε και ρακούν δίπλα.
ρακούν και τα οποία ρακούν τρώνε. Είναι επικίνδυνα και σαρκοφάγα. Και άμα η γάτα βγει απ' έξω, ας πούμε, και μείνει απ' έξω, μπορεί να τη φάει το ρακούν και να ξυπνήσει το πρωί και να λείπει η γάτα. Ή να είναι κομμάτια. Τέλος πάντων, θα προσέχω εγώ τα γατιά και τις κότες κτλ. Τα ταΐζω και όλα τα συναφή. Και έρχεται η τελευταία μέρα, στην οποία αυτά η ώρα γυρνάνε αυτοί και με παίρνει τηλέφωνο ο φίλος μου ο Πιτ. Ο φίλος μου ο Πιτ είναι ένας πιλότος, ο οποίος είναι τόσο χύμα και ξεχαζιάρης και ανεύθυνος εντός εισαγωγικών με αγάπη, ο οποίος είναι πιλότος και έχει βγει στην τηλεόραση γιατί αναγκάστηκε να κάνει αναγκαστική προσγείωση σε αυτοκινητόδρομο γιατί ξέχασε να δει αν το ντεπόζιτο του αεροπλάνου είναι γεμάτο κυροζίνη. Αυτός ο τύπος έχει ένα φανταστικό. Είναι φανταστικός τύπος και γαμάτος και τρομερός για παρέα όσο είναι νηφάλιος, αλλά με το που αρχίσει να πίνει γίνεται ένας άλλος άνθρωπος. Τον είχαμε χαρακτηρίσει δύο κατηγορίες είχε. Ήταν ο Πιτ και ήταν ο Drunk Pit. Ο Πιτ ο οποίος ήταν μεθυσμένος. Ο οποίος Drunk Pit γινόταν τελείως άλλος άνθρωπος. Οπότε κάθε φορά που βγαίναμε έξω και αρχούσε και μεθούσε, έκανε τρελά πράγματα και φερόταν τελείως τρελά. Δηλαδή, ένα παράδειγμα είναι ότι πήγαινε σε ένα ζευγάρι που είχε πάει για να παίξει στο μπαρ και έπαιζε μπιλιάρδο στα μικρά τα μπιλιαρδάκια για πλάκα. Και πήγαινε στον άντρα του ζευγαριού, ξέρω εγώ, και του λέγε μπροστά στην κοπέλα του, ξέρω εγώ, έλα παίζει στοίχημα, έλα παίξουμε στοίχημα. Έλα παίξουμε $20, $50. Εγώ θα παίξω με το φίλο μου. Ή παίξει με τη γυναίκα σου, θα παίξω εγώ με μια άλλη. Και άρχισε και ενοχλούσε τον κόσμο για να παίξει στοίχημα. Με κάποιους τύπους οι οποίοι το τελευταίο πράγμα που θέλανε ήταν να παίξουν στοίχημα με το beat. Τέλος πάντων, ένα από αυτά είναι ότι γενικά ήταν λίγο κουραστικός, του παίρνει μια ιδέα στο μυαλό, δεν ήθελε να τη βγάλει. Γενικά ήταν λίγο περίεργος. Αλλά ακόμα και έτσι, εγώ τον διασκέδαζα γιατί είχε πάρα πολύ πλάκα. Με παίρνει τηλέφωνο 5 η ώρα λοιπόν ο Πιτ και μου λέει: είμαι με τον Ράιαν, ένα άλλο φίλο μας, πάρα πολύ ωραίο τύπο επίσης, και θα πάμε να παίξουμε top golf. Θέλεις να έρθεις? Λέω, έλα πάμε. Εκεί πέρα μπαίνουμε σε έρχονται με ένα Uber να με πάρουν από το σπίτι. Στο Uber είναι μέσα ένας Ινδός, ο οποίος έχει αρχίσει και λέει κάτι ιστορίες σαν αυτές που ακούς από κλασικό ταρίφα, οι οποίες είναι λίγο αστροφυσικές, λέει κάτι περίεργα πράγματα. Και εγώ τώρα για να τον τριγκάρω, αρχίζω και του λέω κι εγώ άλλα τόσα. Όσα μου λέει αυτός. Αρχίζουμε εκεί πέρα και γελάμε, πεθαίνουν στα γέλια οι άλλοι. Αρχίζω και τους λέω και εγώ εκεί, τον πιέζω και τον βγάζω εκτός να μας λέει κάτι τρελές ιστορίες. Του λέω ναι, να μας λέει για κάτι ούφο και για κάτι πτάμενα αντικείμενα που είχε δει. Και του λέω ναι, και εγώ είχα δει, του λέω. Υπάρχουν, ξέρω εγώ κλπ. Που δεν λέω αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν, αλλά ο τρόπος που τα έλεγε και το στυλ που τα έλεγε και όλα αυτά. Και ο τρόπος που παρανοούσε και το πόσο άσχετο ήταν με το απλά να μας πάει εκεί πέρα ήταν τόσο αστείο, που η δικιά μου υπερβολή και η συμμετοχή στη συζήτηση το έκανα 100 φορές πιο αστείο. Τέλος πάντων, έχει αρχίσει εκεί πέρα ήδη και γελάμε. Ο Πιτ με το Ράιν είναι ήδη μεθυσμένοι. Πάμε στο Top Golf λοιπόν και παίζουμε golf. Το Top Golf είναι ένα μέρος στο οποίο απλά παίζεις golf και βαράς με το μπαστούνι του golf τις μπάλες και βγαίνουν συνέχεια καινούργιες μπάλες. Και οι στόχοι, δηλαδή οι τρύπες, είναι κάτω. Και ανάλογα με το πόσο κοντά πας τρύπα, σου βγάζει ένα σκόρ σαν το bowling. Get it! Wow, dude. Get it! What a beast. You're an animal, bro. Get it! It looks like Εκεί πέρα αρχίζουμε και πίνουμε πίνουν τα παιδιά και περισσότερες μπύρες. Τρώμε και κάτι burgers. Με τα πολλά λένε τι να κάνουμε, πάμε καζίνο. Το καζίνο εδώ μεταξύ ήταν δίπλα, το Talking Sticks λεγόταν αυτό το καζίνο στην Αριζόνα. Εκεί πέρα αρχίζει το δεύτερο μέρος βραδιάς, στο οποίο έχουμε τον Πιτ, ο οποίος σου λέει θέλω να τζογάρω, τι να παίξω, θα παίξω blackjack. Είμαστε με τον Ράιαν, μόλις έχουμε μπει μέσα στο καζίνο. Ήδη στα πρώτα 10 λεπτά έχει χάσει ένα 500άρικο. Λέει πω δεν αρχίσαμε καλά, έχω χάσει ένα 500άρικο, θα παίξω blackjack, να τα πάρω πίσω. Παίζει blackjack, παίζει 10 λεπτά, στα 10 λεπτά είναι μείον 2.000. Του λέω ρε Πιτ, του λέω λίγο γρήγορα τα χάρη, του λέω θα μαζεύει σιγά σιγά. Όχι, μου λέει, θα πάω στα high stakes να παίξω, γιατί έτσι θα τα πάρω πίσω. Τέλος πάντων πάει στα high stakes να παίξει, που κάθε πάσα είναι μίνιμουμ 500€, κάτι τέτοιο. Μείνουμε 100€ νομίζω, κάτι τέτοιο, $100.
Με τα πολλά πάει ο Πιτ, παίζει μπρος πίσω, προσπαθεί εκεί να κερδίσει, κάνει ό,τι μπορεί, κερδίζει μερικά, χάνει μερικά, πίνει όλο και περισσότερο γιατί στο high stakes σημείο στο οποίο ήταν εκεί πέρα τα τραπέζια του Blackjack στα οποία έπαιζε αυτός, είναι το μοναδικό σημείο στο οποίο όσο και να πάρεις ποτά είναι δωρεάν, γιατί ποτέ δεν παίζεις πολλά λεφτά. Τέλος πάντων έχει πια άλλα 20 ποτά ο Πιτ στον ενδιάμεσο και βρίσκεται να χάνει αρκετά λεφτά. Σε κάποια φάση πιάνει ένα χέρι, έχει παίξει νομίζω 200-300 ευρώ το χέρι, μια πάσα. 3-3 του έρχεται. Λέει κάνω split. Τέλος πάντων, για όποιον ξέρει blackjack, όταν έχεις δύο φύλλα του ίδιου αριθμού, μπορείς να τα κάνεις split και έτσι να διπλασιάσεις το στοίχημά σου. Ξανάρχεται 3, το ξανακάνει split, δηλαδή 200 και 200 και 200. Ξανακάνει split, ξανακάνει split. Έχει στο άλλο του έρχεται 8. Κάνει διπλασιασμό, με τα πολλά έχει ποντάρει ο Πιτ σε κάποια φάση κάνα 2.000, 2.500 σε μια πάσα. Εκεί που όλο το βράδυ έχανε, παίρνει μάνα φίλο, παπ, καίγεται. Και εκεί που έχανε όλο το βράδυ ο Πιτ, ξαφνικά βρίσκεται και κερδίζει 4-5 εκατοστάρικα παραπάνω. Του λέω ο Πιτ, πάμε να κάνουμε time out στο μπαλκόνι, να συζητήσουμε. Γιατί είμαι για να φεύγει, του λέω να κάνουμε να ξεκουραστεί. Γιατί παίζει πολλή ώρα, λίγο να ρεμίσει. Να δούμε πού βρισκόμαστε κιόλα. Πάμε στο διάλειμμα, μετράει τα λεφτά, λέει ρε Μάριο, μου λέει. Είμαστε 3 ώρες εδώ πέρα και μόνο κερδίζω, μου λέει 400 ευρώ. Για 400 ευρώ ήρθαμε. Πάμε να παίξουμε κι άλλο. Του λέω ρε Πιτ, του λέω, ο Πιτ εντωμεταξύ μεθυσμένος δεν έχει καμία διάθεση να σταματήσει για 1.000.000 να κέρδιζε. Τέλος πάντων, πάμε ξανά πίσω. Αρχίζει και τον παίρνει κάτω βόλτα, χάνει. Σε κάποια φάση έχει μείνει με 2.000. Λέει, έχω μείνει με 2.000, θα παίξω τα μισά, θα παίξω 1.000, μου λέει, 2 πάσες να τελειώνουμε. Έχω βαρεθεί. Παίζει $1.000 στην πάσα. Ο Πιτ έχει 10 και η μάνα 6. Ο Πιτ έχει 10 και η μάνα 6. Κάνει double ο Πιτ και παίρνει φιγούρα και κάνει 20. Και λέει, εντάξει, πω γίναμε. Έχω παίξει 2.000 και έχω 20 και η μάνα έχει 6. Η μάνα παίρνει 5, 10, 21 φυλάκια ο Πιτ. Εγώ έχω κλάψει τα γέλια, ο Πιτ να βρίζει εκεί τους πάντες και τα πάντα. Εγώ κλαίω, έχω πεθάνει στα γέλια, ταυτόχρονα προσπαθώ και να συνεφέρω τον Πιτ στα καλά του, να συγκεντρωθεί και να τέτοιο. Και του λέω για πλάκα στο δικό μου μυαλό, του Πιτ καθόλου για πλάκα. Του λέω Πιτ, του λέω χάνεις 5.000. Ξέρεις, του λέω τώρα, τι μπορείς να κάνεις μόνο, έτσι, να βγάλεις άλλα 5 και να τους τα πάρεις όλα. Μου λέει, θα έβγαζα, αλλά έχω κάψει το όριο για την ημέρα. Μόνο μέχρι 5.000 μπορώ να βγάλω σήμερα. Του λέω, εντάξει, 11.30 είναι η ώρα. Σε μισή ώρα θα μπορείς να βγάλεις. Περιμένουμε. Τέλος πάντων, με τα πολλά καλά πλάκα, πέρασε η ώρα, αλλά συνήλθε ο Πιτ και από τη γασούρα και από όλη την όλη φάση. Βγαίνουμε στο μπαλκόνι. Δεν είχα σκοπό ούτε εγώ να τον άφηνα. Εντάξει, το έλεγαμε αυτό για πλάκα, αλλά δεν θα τον άφηνα κι εγώ να κάψει άλλα 5.000. Τέλος πάντων, βγαίνουμε στο μπαλκόνι, αρχίζει να βρίζει ο Πιτ και λέει: Πω, θέλω να πλακώσω κάποιον στο ξύλο. Πετάγεται ένας από τον καναπέ, λέει: Έλα, ρε φίλε, πλάκωσε εμένα στο ξύλο. Του λέει: Όχι, ρε φίλε, του λέει: Απλά έχω θυμώσει, του λέω, που έχασα τα λεφτά εδώ πέρα, μου τα πήραν οι αλήτες, ξέρω εγώ, στο καζίνο. Δεν έχω τίποτα μαζί σου. Του λέει: Και εσύ έχασες, του λέει: Άστα να πάνε. Και εγώ έχασα, λέει. Πάμε να πιούμε κανένα ποτό, λέει. Πάμε να πιούμε ποτά, άντε. Τέλος πάντων, συνεχίζεται η βραδιά στο Έρνης. Εκεί Έρνης λεγόταν ένα μπαράκι, το οποίο ήταν συνοικιακό και ήταν εκεί κοντά στο σπίτι μας. Στο οποίο πάλι πηγαίναμε σχεδόν κάθε βράδυ και πίναμε ποτά και γελάγαμε και περνάγαμε πάρα πολύ ωραία. Κατά βάση, κάπως έτσι ήταν ένα βράδυ στο οποίο είχε πάρα πολύ γέλιο. Κάπως έτσι περνάγαμε τις μέρες που δεν παίζαμε μπιλιάρδο ή κάναμε άλλα πράγματα, τέλος πάντων. Λέμε τι θα κάνουμε. Πίνουμε τα ποτά μας εκεί πέρα μέχρι τις 2 η ώρα. Γνωρίζουμε και κάτι ωραίες κυρίες. Και λέμε τι θα κάνουμε. Λέει ο Πιτ, λέει, παιδιά, πάμε να συνεχίσουμε σπίτι μου, λέει, που έχω μπιλιάρδο σπίτι μου. Επίσης ο Πιτ είχε ένα μπιλιάρδο Diamond πάρα πολύ ωραίο στο σαλόνι του. Τα σπίτια στην Αμερική είναι και τεράστια, ειδικά στην Αριζόνα, και παίρνει πάρα πολύ μεγάλα. Και το να έχει μπιλιάρδος και είναι πάντα μονοκατοικίες. Οπότε τα πάρα πολλά σπίτια χωράνε ένα μπιλιάρδο πολύ άνετα μέσα σε εκείνο τους χώρους. Και όντως πήγαμε εκεί πέρα και επίσης είχε πισίνα και ο Πιτ. Γενικά μέναμε στο Scottsdale,
το οποίο είναι μία από τις πιο πλούσιες περιοχές της Αμερικής γενικότερα και στην Αριζόνα προφανώς, και όλος ο κόσμος εκεί πέρα και τα σπίτια είναι πάρα πολύ ωραία και ακριβά και καλά και βρύχωρα, και είναι πολύ σύνηθες το να υπάρχει πισίνα, να έχουν πισίνα, γυμναστήριο σπίτι τους και μπιλιάρδο. Όντως, το βράδυ πήγαμε εκεί πέρα και συνεχίσαμε, ήπιαμε εκεί πέρα κάτι ποτά και περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Κάπως έτσι λοιπόν περνάγαμε και τις μέρες που δεν παίζαμε μπιλιάρδο, με το beat να μας κάνει να γελάμε πάρα πολύ. Και τέλος πάντων κοιμήθηκα εκεί στον φίλο μου το beat και την επόμενη μέρα γύρισα στο σπίτι και ξανασυνεχίσαμε τις εκδρομές στον φίλο μου τον Evans που έμενα. Σε κάποια άλλη φάση λοιπόν πήγαμε και στο Las Vegas, το οποίο πήγαμε για 5 μέρες περίπου, το οποίο το συνδυάσαμε με ένα τουρνουά, στο οποίο έπαιξα με τον Mitch Ellerman πάλι σε ένα βιντεάκι, το οποίο μπορείτε να δείτε στην περιγραφή. Και γενικότερα η κατάσταση στην Αμερική είχε μπιλιάρδο, ποτά και πάρα πολύ ωραίες εμπειρίες με φίλους και παρέες πάρα πολύ ωραίες. Γενικά αυτό που μου αρέσει στους Αμερικάνους είναι ότι τους αρέσει πάρα πολύ να διασκεδάζουν και είναι διατεθειμένοι να διασκεδάσουν μέχρι τελειομού. Είναι πάρα πολύ της υπερβολής, αλλά είναι ένα από τα καλά χαρακτηριστικά που έχουν σαν κουλτούρα. Όπως ένα αρνητικό το οποίο έχουν, για παράδειγμα, είναι την πολύ μεγάλη εγκληματικότητα η οποία υπάρχει. Στην οποία πάλι θυμάμαι έναν φίλο μου, καθώς βγαίναμε από ένα μπαράκι στην Αμερική, μου λέει έλα να σε πάω στο αυτοκίνητό σου. Και του λέω εντάξει ρε, γιατί να με πας, του λέω πάω μόνος μου. Μου λέει όχι, μου λέει έλα να σε πάω. Του λέω τι είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί. Και μου λέει το χειρότερο που μπορεί να συμβεί είναι να υπάρχει ένας άστεγος, ή ένας ναρκωμανής, ο οποίος μου λέει για να βγαίνεις από τον μπαρ σίγουρα θα έχεις $100 πάνω σου, οπότε τον συμφέρει να σε σκοτώσει για να σε ψάξει, γιατί τα 100 € που θα πάρει με το να σε σκοτώσει, του είναι διάφορο εφόσον θα έχει 100 € να πάρει τη δόση του, ακόμα και να μην έχει, το συμφέρει να σε ψάξει και να σκοτώσει πρώτα για να σε ψάξει. Γιατί οι πιθανότητες να έχεις είναι πάρα πολλές, οπότε αυτό θα γίνει μετά. Αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν συνέβαινε για πρώτη φορά κάτι αντίστοιχο. Ήταν κάτι πράγματα που είχα δει και στις άλλες φορές που είχα πάει. Και την άλλη φορά που είχα πάει στην Οκλαχώμα συνέβαινε κάτι αντίστοιχα σκηνικά. Και στο Τέξας, οπότε απλά είναι πολύ επικίνδυνα γενικά και στην καθημερινότητά τους εκεί πέρα. Πάλι θυμόμουν και στο Τέξας ότι μια κοπέλα ήθελε να πάει να πάρει κάτι από το mini market και μου λέει Μάρια πήγαινε μαζί της, γιατί δεν πολύ κυκλοφορεί ο κόσμος χωρίς συνοδεία. Ή αν μη τι άλλο είναι πιο ασφαλής όταν κανείς κυκλοφορεί με κάποιον άλλον μαζί. Κάτι το οποίο ας πούμε εδώ πέρα δεν υπάρχει στην Ελλάδα και πόσο μάλλον αν μη τι άλλο σε τέτοιο βαθμό. Τέλος πάντων, αυτά είναι γενικότερα κάποια πράγματα που συμβαίνουν στην Αμερική. Τι θέλω να δώσω εγώ και πού θέλω να σταθώ από όλες αυτές τις ιστορίες. Ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό μάλλον σε καθημερινή βάση, συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα γύρω μας, τα οποία δεν αντιλαμβανόμαστε και δεν είμαστε σε θέση να καταλάβουμε ότι πίσω από αυτά μπορεί να κρύβεται μια ιστορία η οποία να μας αλλάξει τη ζωή. Για παράδειγμα, όλοι βλέπανε αυτόν τον τύπο όταν είχε έρθει στο μπιλιαρδάδικο, ο οποίος ήταν από την Αμερική, αλλά εγώ ήμουν αυτός που κάθισε και του μίλησα και πήγα για φαγητό μετά μαζί του και έπαιξα μαζί του και γενικά τον γνώρισα. Κράτησα αυτή την επαφή, έγινα συμπαθής και καθόμουν και τον άκουγα και μιλούσα στο τηλέφωνο μαζί του για 2-3 χρόνια μόνο και μόνο χωρίς λόγο, απλά και μόνο έχοντας το πίσω μέρος του μυαλού μου ότι μπορεί κάποια στιγμή να μου χρειαστεί αν πάω στην Αμερική. Και 3 χρόνια αργότερα, επειδή κράτησα αυτή την επαφή, με φώναξε σπίτι του, ένιωθε οικία πλέον μαζί μου και δημιουργήθηκε όλο αυτό σκηνικό και όλες αυτές τις διακοπές επί 3 μήνες να περάσουμε τόσο καλά. Και το δεύτερο ηθικό δίδαγμα εντός εισαγωγικών είναι το ότι είναι πολύ σημαντικό
να καλλιεργήσει την ικανότητα του να μπορεί να γίνεται συμπαθής στον κόσμο που γνωρίζει. Και αυτό κανείς το καταφέρνει με το να είναι καλός ακροατής, με το να μην διαφωνεί τόσο με τον άλλον, το να μπορεί να είναι υπομονετικός, με το να έχει ενδιαφέρον να ακούσει αυτά που λέει κάποιος άλλος. Κυρίως θεωρώ ότι αυτά τα στοιχεία σε κάνουν, δηλαδή αυτά τα στοιχεία και ειδικότερα στη συμβίωση στην καθημερινότητα είναι πάρα πολύ σημαντικά, να κάνεις ερωτήσεις και να δείχνεις ενδιαφέρον για τον άλλον. Θεωρώ ότι όλα αυτά με βοήθησαν και εμένα πάρα πολύ και στο να καταφέρω να ανταπεξέλθω και να μην έχω καμία τριβή και αντιπαράθεση σε κέραια ζητήματα, αν μη τι άλλο, με τους τύπους στους οποίους βρισκόμουν εκεί. Το γεγονός ότι καθ' όλη τη διάρκεια αυτή κέρδιζα λεφτά και για μένα και για το φίλο μου τον Evans που με φιλοξενούσε, ήταν πάλι κάτι πολύ θετικό, το οποίο δημιουργούσε επίσης πολύ θετικό κλίμα, γιατί είναι πιο εύκολο να γελάτε με τον άλλον όταν κερδίζετε λεφτά, ενώ σε περίπτωση που χάνετε λεφτά είναι πολύ πιο εύκολο να έρθετε σε σύγκρουση. Αλλά ακόμα και όταν κάτι δεν πήγαινε τόσο καλά όσο θα θέλαμε, πάντα προσπαθούσα να κάνω ένα βήμα πίσω εγώ, προσπαθούσα να είμαι υπομονετικός και όπου πρέπει να δείχνω κατανόηση για να μπορεί και ο άλλος να υπάρχει ένα θετικό κλίμα το οποίο να τροφοδοτεί μια θετική σχέση. Οπότε γενικότερα θα έλεγα ότι όλα αυτά τα ταξίδια με δίδαξαν και εμένα πάρα πολύ πώς να μπορώ να κρατάω αυτές τις σχέσεις, γιατί ένα κομμάτι είναι όλα αυτά που λέμε τώρα και περάσαμε ωραία και κάναμε όλα αυτά, αλλά ταυτόχρονα στην καθημερινότητα χρειάζεται και μια διπλωματία ακόμα και όταν σου δημιουργούνται αρνητικά συναισθήματα και ο τρόπος που θα τα δείξεις στον άλλον να είναι πάντα με πολύ σεβασμό και με πάρα πολύ ωραίο τρόπο για να φροντίσεις γενικότερα να διατηρήσεις πολύ καλές σχέσεις. Κάντε ένα like και subscribe, αν δεν έχετε κάνει ήδη, που είμαι σίγουρος ότι θα έχετε κάνει μέχρι τώρα. Και θέλω να μου πείτε τι θα κάτω στα σχόλια, αν θα κάνατε κάτι αντίστοιχο, αν έχετε παρόμοιες εμπειρίες, που θα με ενδιαφέρει και εμένα να ακούσω, και τι θα κάνετε διαφορετικά ή αν θα μπαίνετε στη διαδικασία να το κάνετε αυτό εξ αρχής. Ελπίζω να σας άρεσε και μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια.